θα ήθελα να επισημάνω ότι είναι μερικά πράγματα τα οποία θα μπορούσαν να θεωρούνται αυτονόητα, αλλά δεν είναι. Ας ξεκινήσω με μία επισήμανση του συναδέλφου του Κόενινγκ, που μίλησε για την κυριαρχία του εγώ έναντι του εμείς, της ατομικότητας έναντι της συλλογικότητας. Να υπενθυμίσουμε ότι η αντίφαση αυτή χαρακτηρίζει τη φιλοσοφική σκέψη από την αρχαιότητα. Δηλαδή, από την αρχαία Ελλάδα, μείζον πρόβλημα θεωρούσαν οι στοχαστές ότι είναι ο συγκερασμός και σε κάθε περίπτωση η συσχέτιση ανάμεσα στο ίδιον και το κοινόν. Το κοινόν με δύο έννοιες. Και με την έννοια των κοινών που αφορούν την κοινωνία, την κοινότητα, το συλλογικό, αλλά και με την έννοια του κοινού που αφορά την ικανότητα γενίκευσης, άρα την νοητική ικανότητα του ανθρώπου. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι ιδιώτης, δηλαδή φορέας αυτού που οι αρχαίοι αποκαλούσαν ίδιον, ήταν από την αρχαιότητα, από την αρχαία Ελλάδα, ο ηλίθιος, ο διανοητικά ανεπαρκής. Δηλαδή αυτός ο οποίος κοιτούσε τον εαυτό του ιδιωτελώς και ήταν ανίκανος να συλλάβει τα κοινά, τα της κοινότητας, τα της κοινωνίας, δηλαδή στερούντα κοινωνικότητας, και ταυτόχρονα αυτή η υστέρησή του αντανακλούσε και σε νοητική ανεπάρκεια, σε αδυναμία δηλαδή να συλλάβει νοητικά την πραγματικότητα. Αλλά χωρίς συνθετική νοητική σύλληψη της πραγματικότητας δεν μπορεί να υπάρχει αντίληψη, δεν μπορεί να υπάρχει η λειτουργία της επιστήμης, δηλαδή να περιγράφει, να εξηγεί και να προβλέπει τον κόσμο, άρα δεν μπορεί να υπάρχει ο άνθρωπος ως ενεργό υποκείμενο. Θέλω να καταλήξω δηλαδή με την επισήμανση αυτή του συναδέλφου, την πολύ πολύτιμη, στη διαπίστωση ότι αυτή τη στιγμή έχουμε μια κατάσταση που την χαρακτήρισε ο συνάδελφος ο Καγκαρλίτσκι, ο Μπαρίς, προηγουμένως πολύ χαρακτηριστικά, κοινωνίες εν υπνώση. Συγγνώμη, συνάδελφε Μπαρίς, δεν είναι μόνο η Ρωσία εν υπνώση, είναι και η Ελλάδα, είναι και σχεδόν όλη η Ευρώπη εν υπνώση, είναι η Βόρεια Αμερική εν υπνώση, όπως γενικά είναι εν υπνώση οι κοινωνίες όταν το ίδιον υπερτερεί του κοινού. Και αυτό είναι και μία διανοητική πλέον αναπηρία. Γιατί το λέω αυτό? Υπάρχουν ορισμένα πράγματα τα οποία αδυνατούμε πλέον, όχι μόνο λόγω προπαγάνδας, αλλά και λόγω της ιδιωτίας, δηλαδή αυτού που σε όλες τις γλώσσες της λατινογενής έχει περάσει από την αρχαία ελληνική. Ιδιωτία είναι, είπαμε, η διανοητική ανεπάρκεια. Idiotism, λένε οι Άγγλοι, ας πούμε. Είναι από την αρχαία ελληνική λέξη το ίδιον, δηλαδή αυτό που αφορά το άτομο και όχι το κοινό. Έτσι. Αυτή λοιπόν η μορφή διανοητικής αναπηρίας δεν μας επιτρέπει να βλέπουμε τα πράγματα στη σύνδεσή τους, δεν μας επιτρέπει να βλέπουμε αιτιώδεις σχέσεις, δεν μας επιτρέπει τελικά να έχουμε ορθολογική προσέγγιση επιστημονική της πραγματικότητας και αντίστοιχη συγκρότηση ως υποκείμενα για δράση. Κλείνω το φιλοσοφικό πρόλογο με κάποια παραδείγματα. Τι θα λέγατε, παραδείγματος χάρη, εάν ερχόταν κάποιος στη χώρα σας, όποια χώρα, πάρτε ας πούμε τις Ηνωμένες Πολιτείες, μια μεγάλη και ισχυρή χώρα, έτσι, την πιο ισχυρή σήμερα όπως αρέσκονται να λένε πολλοί στον κόσμο, και ισχύει, όπου κάποιες από τις πολιτείες αποφάσιζαν ξαφνικά να φύγουν από τη σύνθεση των ΗΠΑ. Το είχε θέσει το ερώτημα ένας συνάδελφός μου στη δεκαετία του 90 από το Πανεπιστήμιο της Μόσχας, σοβιετικός Ρώσος ερευνητής, σε κοινό στις Ηνωμένες Πολιτείες. Μόνο που δεν τον λιντσάρισαν. Το κοινό, το αμερικανικό. Του είπαν, τι είναι αυτά που λες? Λέει, να αποφασίζανε. Αν η διοίκηση της τάδε πολιτείας, το Τέξας ας πούμε, αποφάσισε να ανεξαρτοποιηθεί, η Καλιφόρνια. Ναι, λέει, μα υπάρχουν τα όργανα της Ομοσπονδίας. Ναι, και αν δεν υπάκουαν σε αυτά τα όργανα. Υπάρχει στο τέλος και υπάρχουν ένοπλες δυνάμεις, υπάρχει και η εθνική φρουρά. Λοιπόν, αυτό το οποίο είναι αυτονόητο για οποιαδήποτε χώρα,
Δεν ήταν αυτονόητο το 90-91 για μια τεράστια χώρα, για την τότε υπερδύναμη που είναι η Σοβιετική Ένωση. Δηλαδή ξαφνικά από τις 15 δημοκρατίες οι τοπικοί άρχοντες των τριών ομοσπονδιακών αποφάσισαν σε μια ενκρυπτό, σε μια εξοχική κατοικία, ενκρυπτό διάσκεψη, αποφάσισαν ξαφνικά να διαλύσουν τη Σοβιετική Ένωση και μάλιστα ενώ είχε προηγηθεί ένα δημοψήφισμα όπου με συντριπτικότατη πλειοψηφία όλες οι δημοκρατίες της Σοβιετικής Ένωσης είχαν αποφασίσει τη συνέχιση και εμβάθυνση της ενότητας της ομοσπονδιακής συγκρότησης με το σύνθημα μάλιστα τότε, με ό,τι αυταπάτες και αν περιείχε, περισσότερο σοσιαλισμό, περισσότερη δημοκρατία στην ενιαία Σοβιετική Ένωση. Αυτό ήταν ένα πραξικόπημα και πράξη πολέμου. Για κάθε εχέφρονα ηγεσία, για κάθε ευνομούμενη, όπως αρέσκονται να λένε κάποιοι, πολιτεία, αυτό είναι αιτία πολέμου από μόνο του. Και όμως αυτό πέρασε σαν να μην έγινε τίποτα. Και μάλιστα πέρασε σαν έτσι να έπρεπε να γίνει. Διότι είχαμε συγκεκριμένους νικητές του λεγόμενου ψυχρού πολέμου, οι οποίοι θεώρησαν ότι οι αμαχητοί πρέπει να επιβάλλουν στον ηττημένο περισσότερα από όσα θα μπορούσαν να του επιβάλλουν ενδεχομένως σε συνθήκες πολέμου. Δεν είναι τυχαίο ότι ο πρώην πρόεδρος Μπιλ Κλίντον το 1996, αν δεν με απατάει η μνήμη μου, το 1995, είχε κάνει μια δήλωση στα πλαίσια της οποίας έλεγε «Πετύχαμε αυτά που ούτε στα όνειρά μας δεν μπορούσαμε να διανοηθούμε πριν λίγα χρόνια. Καταφέραμε να διαλυθεί η Σοβιετική Ένωση, καταφέραμε να αφοπλίσουμε τη Σοβιετική Ένωση, καταφέραμε να μετατρέψουμε τη χώρα επίσης σε μία πηγή άντλησης πρώτων υλών και ενεργειακών πηγών. Ουσιαστικά καταφέραμε δηλαδή την αποικιοποίηση της δεύτερης υπερδύναμης αμαχητή. Αυτά γιατί τα λέω? Διότι υπάρχει μία προϊστορία χωρίς την οποία είναι αδύνατο να γίνουν αντιληπτά πολλά φαινόμενα της ιστορίας. Η προϊστορία αυτή τραβάει πολύ μακριά αν την ψάξουμε και έχει να κάνει, παραδείγματος χάρη, με το τι σημαίνει Ουκρανία. Ελάχιστοι στον κόσμο γνωρίζουν ότι η ίδια η λέξη Ουκρανία σημαίνει ακριτική, δηλαδή η κείμενη στη μεθόριο, στο άκρον μιας χώρας. Γεννάται το ερώτημα, ποιας χώρας? Όλες οι χώρες μιλούν για ακριτικές τους περιοχές. Η Ουκρανία τίνος ακριτική είναι ακριβώς? Και εν πάση περιπτώσει ιστορικός έχει κανείς υπόψη του τι σημαίνει η Κίεβσκα Ρος, η Ρωσία του Κιέβου, η οποία ήταν γνωστή ως Μικρά Ρωσία, Μάλαγια Ρος, εν αντιθέσει προς την Μεγάλη Ρωσία, δηλαδή την Ρωσία με πρωτεύουσα αργότερα τη Μόσχα. Και όλα αυτά κατά αναλογία, επειδή ο ρωσικός λαός θεωρεί και έχει πράγματι πολλά κοινά με τον ελληνικό λαό και την ιστορία του, κατά αναλογία με την αρχαία ελληνική παράδοση, όπου Μικρά Ελλάς θεωρούνταν τι? Η Αττική, η Πελοπόννησος και κάποια νησιά, και Μεγάλη Ελλάς όλο το δίκτυο των αποικιών που απλωνόταν στη Μικρά Ασία, στον Εύξηνο Πόντο, στην Κάτω Ιταλία μέχρι το Γιβραλτάρ. Η κοιτίδα δηλαδή της Ρωσίας ιστορικά, του ρωσικού, αν θέλετε, της ρωσικής εθνογένεσης, είναι το Κίεβο. Στο Κίεβο εισπάστη τον χριστιανισμό της Ορθοδοξίας η Ρωσία. Και όμως ξαφνικά βγαίνει ότι αυτό δεν είναι Ρωσία. Εδώ έχω μια κλασική περίπτωση εκ του μη όντως, αν όχι εκ του μηδενός, συγκρότησης, κατασκευής έθνους. Άλλωστε το είχε πει με κλασικό τρόπο ο Βίσμαρκ από τον 19ο αιώνα, ότι δηλαδή έχοντας δεδομένη την εμπειρία προηγούμενων εγχειρημάτων διάλυσης και κατάληψης της Ρωσίας, και μάλιστα το τελευταίο ήταν υπό τον Ναπολέοντα που κατέληξε με τον ρωσικό στρατό στο Παρίσι, έλεγε λοιπόν ο Βίσμαρκ ότι είναι αδύνατο να νικηθεί αυτός ο λαός με άλλο τρόπο παρά μόνο μέσω του διχασμού. Να πείσουμε δηλαδή τους Ουκρανούς και τους Λευκορώσους ότι δεν είναι Ρώσοι και να τους στρέψουμε εναντίον των Ρώσων. Πολύ απλά πράγματα. Το συνέχισαν η Αυστρουγγαρία και η Γερμανία στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, το συνέχισε με επιμελή τρόπο, επιμελέστατο, η Χιτλερική Γερμανία στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και το συνεχίζει με τρομερή επιτυχία, όπως βλέπουμε αυτή τη στιγμή, ο σημερινός άξονας
του όλο και πιο φασίζοντος, αν όχι ανοιχτά φασιστικού νεοφιλελευθερισμού, που είναι ο ευρωατλαντικός άξονας με επικεφαλής τις ΗΠΑ. Το συνεχίζει με την ίδια επιτυχία. Προς το παρόν. Ευελπιστώ ότι δεν θα βγει. Και δεν θα βγει γιατί? Διότι ο χαρακτήρας αυτής της σύραξης στην Ουκρανία, που είναι και το βασικό θέμα της εισήγησής μου, στα 5 λεπτά που έχω ακόμα να το αναπτύξω, ο χαρακτήρας αυτού του πολέμου έχει πάρα πολλές πτυχές. Έχει πτυχές ιστορικές βαθύτατες, έχει πτυχές εθνολογικές, πολιτισμικές, διαθρησκευτικές και ταξικές. Και έχει φυσικά πτυχές γεωστρατηγικές και αυτές που με ορολογία κλασικού μαρξισμού, για να μην σας κουράζω με νεότερα εγχειρήματα και μεθοδολογίες, αποκαλούνται ενδοϊμπεριαλιστικές σειράξεις σε ένα ξαναμοίρασμα του κόσμου. Αυτή τη στιγμή λοιπόν όλες αυτές οι πτυχές συνυπάρχουν. Κάποιοι καταστρώνουν σενάρια. Ένα από τα δημοφιλή και αρκετά διαδεδομένα σενάρια είναι εκείνο το οποίο λέει ότι έχουμε να κάνουμε με έναν υβριδικό πόλεμο ή πόλεμο δι' αντιπροσώπων, όπου από τη μία πλευρά έχουμε τον ευρωατλαντικό άξονα που έλεγα, τον ονομάζουν με διάφορους τρόπους, αυτό εννοούν, με επικεφαλής Ηνωμένες Πολιτείες, και από την άλλη έχουμε αυτό το οποίο πολύ εύστοχα το χαρακτήρισε πάλι ο Καγκαρλίτσκι, είναι ένας χώρος του μετασοβιετικού διαστήματος, ο οποίος χώρος είναι επικίνδυνος για αυτόν τον άξονα. Γιατί? Διότι δεν είναι πλήρως υποτακτικός και ελεγχόμενος. Έχει ένα βαρύ ακόμα ιστορικό φορτίο, κάποια κληροδοτήματα που δεν επιτρέπουν την πλήρη χειραγώγησή του. Άρα αυτός ο χώρος κυοφορεί και εκολάπτει εναλλακτικά εγχειρήματα και στρατηγικές προοπτικές. Άρα πρέπει παραδειγματικά να διαλυθεί. Άλλωστε, ιδρύματα όπως το Stratfor, με τον πολύ κύριο Φρίντμαν, κοινικά δηλώνουν ότι δεν έχουμε ως Ηνωμένες Πολιτείες, ως ευρωατλαντικός άξονας, κάποιο πρόταγμα γύρω από το οποίο θα μπορούσαμε να συσπυρώσουμε ως πόλος έλξης, με κάποια προοπτική, με κάποια γοητεία όσον αφορά ένα ιδεώδες, να συσπυρώσουμε τον κόσμο, την νεολαία. Μπορούμε όμως, δηλώνει κοινικά αυτός ο κύριος, από τα think tanks και συμβουλάτορες των Προέδρων, δηλώνει λοιπόν αυτός ο κύριος ότι μπορούμε να διασφαλίσουμε τα επόμενα 100 χρόνια την κυριαρχία των Ηνωμένων Πολιτειών. Πώς? Με αυτό που ακούστηκε πολύ εύστοχα, με πιο μαρξιστικούς όρους, είναι προλυτική αντεπανάσταση. Δηλαδή τι? Μέσω της παραδοσιακής τακτικής του διέρη και βασίλευε. Με το να υπονομεύσουμε δηλαδή κάθε απόπειρα εναλλακτικής συσπήρωσης και εναλλακτικής προοπτικής. Με αυτή την έννοια, ο πόλεμος αυτός σήμερα στην Ανατολική Ουκρανία έχει μεν αυτά τα χαρακτηριστικά που συχνά του προσάπτουν, αλλά έχει και ένα άλλο χαρακτηριστικό, τα εξής δύο για την ακρίβεια, που έχει να κάνει με το ότι είναι συγκεκριμένοι ζωντανοί άνθρωποι εκεί, στους οποίους ξαφνικά απαγόρεψαν τη γλώσσα τους και τον πολιτισμό τους, Ρώσους, Έλληνες και από άλλες μειονότητες. Δεν είναι τυχαίο ότι μεταξύ των ανταρτών στον Ντονμπάς, μετά τους Ρώσους, δεύτερη κοινότητα που έχει πάρει τα όπλα είναι οι Έλληνες. 120 με 180.000 Έλληνες εθνικής προέλευσης ελληνικής ζουν εκεί. Οι δικοί μας υπερπατριώτες, κυβερνώντες και ισχυροί το αγνοούν επιμελώς. Τους είπαν ξαφνικά ότι δεν μπορείτε να μιλάτε στη γλώσσα σας. Ξεκινάει λοιπόν μια εθνικοαπελευθερωτικού χαρακτήρα προσπάθεια αντίστασης. Ταυτόχρονα το καθεστώς αυτό είναι φασιστικό ουσιαστικά, με τη χορηγία και την καθοδήγηση και την πλήρη αρρωγή των Ηνωμένων Πολιτειών, δεν το έκρυψαν άλλωστε, και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο αγώνας αυτός γίνεται αντιφασιστικός. Η κυβέρνηση αυτή του Κιέβου που οργανώνει τη λεγόμενη αντιτρομοκρατική εκστρατεία, στην πραγματικότητα εκστρατεία εναντίον των υπανθρώπων, αυτό από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης έτσι αποκαλείται, υπάνθρωποι του Ντομπάς, του άμαχου πληθυσμού και των εμπόλεμων πλέον που πήραν τα όπλα, ο αγώνας αυτός ανακηρύσσεται αγώνας που γίνεται εξ ονόματος των ηρωοποιημένων φασιστών, του Μπαντέρα, δηλαδή ξανά έχουμε ζωντάνεμα των φαντασμάτων του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου με τον πιο ικτρό τρόπο. Έχουμε μια νέα μορφή φασισμού, στην οποία ο νεοφιλελευθερισμός του ευρωατλαντικού άξονα
λειτουργεί πλέον απροκάλυπτα φασιστικά. Εδώ, για να κλείσω, υπάρχει ένα πολύ λεπτό σημείο, το οποίο προκαλεί πονοκεφάλους και από τις δύο πλευρές των κατεξοχήν υποκειμένων του φερόμενου ως υβριδικού πολέμου αυτού, που εν πολλοίς είναι κιόλας υβριδικός και δια αντιπροσώπων. Είναι το στοιχείο του ένοπλου λαού που έχει τα δικά του προβλήματα επιβίωσης και έμαθε με το όπλο στο χέρι να μάχεται. Αν κάποιοι νομίζουν ότι εύκολα θα χειραγωγηθεί αυτός ο λαός, είναι βαθιά γελασμένοι. Μπορούμε να το διαπιστώσουμε ένα ταξίδι στον Ντομπάς. Και το τελευταίο στοιχείο, το παρελθόν στο οποίο παραμπέμπουν αυτοί οι μαχητές, οι ηρωικές μορφές που με μία νερόσουπα τρέχουν μέρα νύχτα και μάχονται να σώσουν τα γυναικόπαιδά τους, το στοιχείο που τους ενώνει είναι μία ανάμνηση της Σοβιετικής Ένωσης, ακόμα και σε αυτούς τους 20χρονους που δεν έχουν ζήσει τη Σοβιετική Ένωση. Και μία εξιδανίκευση της Σοβιετικής Ένωσης, που δεν είναι ένα βλέμμα στραμμένο στο παρελθόν, αλλά είναι ένα βλέμμα στραμμένο στο μέλλον, στην κοινωνική ενοποιητική προοπτική, που προτάσει το κοινόν έναντι του ιδίου και της ιδιοτέλειας. Αυτό είναι ανίκητο. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Αληθές. Ναι. Είναι δύο τα θέματα τα οποία έθεσε ο Δημήτρης ο Κωνσταντοκόπουλος για να τα συζητήσουμε. Είναι κομβικά και από ό,τι φάνηκε, δυστυχώς ήμουν στην Κρήτη λόγω των διδακτικών μου καθηκόντων, από ό,τι φάνηκε από τις σημερινές συνεδρίες που παρακολούθησα, συνδέονται με τον ένα ή τον άλλο τρόπο και στις εισηγήσεις μας. Τα δύο θέματα που έθεσε ως κομβικά ο Δημήτρης. Εδώ όμως γύρονται πολλά ζητήματα θεωρητικά και πρακτικά για τον τρόπο με τον οποίο τα συνδέουμε. Ήδη υπενήχθηκαν πολλά προλαλήσαντες συνάδελφοι, δεν χρειάζεται να επαναλάβω. Υπάρχει εν πολλοίς, όταν μιλούμε για την Ευρωπαϊκή Ένωση, μία τάση φετιχιστικής, επιτρέψτε μου να πω, αντιμετώπισης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με όρους ενός ταμπού. Δηλαδή, όπως έλεγε πριν ο Καγκαρλίτσκι ότι αντιμετωπίζουν τον Πούτιν σαν να είναι ένα καιρικό φαινόμενο, έτσι και σε εμάς έχει γαλουχηθεί. Έχουν γαλουχηθεί κάποιοι άνθρωποι, ανεξαρτήτως πολιτικών παρατάξεων που οι ίδιοι ταυτίζουν τον εαυτό τους με αυτές, να θεωρούν ως φυσικό φαινόμενο την Ευρωπαϊκή Ένωση, το ευρώ και όλα αυτά τα συμπαρομαρτούντα στοιχεία των δομών και των λειτουργιών, τίνος πράγματος όμως, μίας οικονομικής ολοκλήρωσης, η οποία είναι ένα φαινόμενο χωρίς τη διερεύνηση του οποίου με όρους διαλεκτικής μεθοδολογίας της πολιτικής οικονομίας δεν μπορεί να κατανοηθεί. Εάν δεν κατανοηθεί έτσι, κατανοείται με όρους αποσπασματικής, κατακερματισμένης πρόσληψης πτυχών, στα πλαίσια δηλαδή αυτού που έλεγα προηγουμένως ως ιδιωτεία, δηλαδή αδυναμία σφαιρικής αλληλένδετης αντιμετώπισης. Τι εννοώ με αυτό? Ένας τρόπος είναι αυτός τον οποίο αντιμετώπισε και το 19ο αιώνα ο Μάρξ. Δεν είναι καινούριος, τον είδε στον Προυντόν. Ο Προυντόν αντιμετώπιζε τον καπιταλισμό ως ενσάρκωση ιδεών των πολιτικών κατηγοριών. Και έλεγε, τι είναι οι κατηγορίες? Ας πούμε έχουμε την κατηγορία αξία, την κατηγορία εργασία, την κατηγορία κεφάλαιο. Όλες οι κατηγορίες έχουν τις καλές και τις κακές πτυχές τους. Έβλεπε δηλαδή τα πράγματα με τη λογική του μικροαστού, ο οποίος βλέπει τον κόσμο του κεφαλαίου ακριβώς από την επαμφωτερίζουσα στάση του μικροαστού, που έχει την ελπίδα να γίνει αστός και το φόβο μη καταντήσει εργαζόμενος προλετάριος. Και άρα θέλει να απαλλαγεί από τις κακές πλευρές ή αυτό που του φαίνεται κακή πλευρά, για την ακρίβεια, και να διατηρήσει τις καλές, γοητευτικές κλπ. Πλευρές. Έτσι αντιμετωπίζουν πολλές πολιτικές και ιδεολογικές δυνάμεις την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σαν να είναι ένα πράγμα το οποίο έχει τα καλά του από τη μια μεριά και τα κακά του από την άλλη μεριά. Στην πραγματικότητα και με μια επιστημονική προσέγγιση δεν υφίσταται αυτό το πράγμα. Και εάν μπορούμε να διαφωνήσουμε για το κατά πόσο ήταν ναζί, όπως μας είπε ο Σαμίρ Αμίν προηγουμένως, οι θεμελιωτές της ιδέας της ευρωπαϊκής ενοποίησης αυτού του τύπου
με την κάθαρση των οποίων δρομολογήθηκε αυτή η διαδικασία, η πρώτη πραγματική ενοποίηση έγινε με τις ερπίστριες της Βέρμαχτ. Η τωρινή ενοποίηση στην κρίση και στον πόλεμο δείχνει το πρόσωπό της. Και η πολιτική της απικιοποίησης, ομάδων χωρών της περιφέρειας της Ευρωζώνης και της περιφέρειας της Ευρωπαϊκής Ένωσης δείχνει ξεκάθαρα τι σημαίνει αυτή η Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή, η ένοπλη επίθεση στο λαό του Ντονμπάς, ο οποίος τι έκανε, αρνήθηκε να υποταχθεί ανεφόρον. Αυτό έκανε. Και η επίθεση μέσω της μεθόδου του εξωτερικού δημοσίου χρέους και της απικίας χρέους είναι ένα και το αυτό. Και εδώ είναι χρυσή ευκαιρία για να καταλάβουμε ποιος είναι αριστερός, ποιος σκέφτεται ορθολογικά, ποιος σκέφτεται επιστημονικά και ποιος είναι υπέρ της διαιώνισης ενός κατεστημένου, ενός διεθνικού κράτους και παρακράτους και υπερκράτους, ενός συστήματος δηλαδή σήμερα διεθνικής επιβολής και υπαγόρευσης δια της βίας, φασιστικά, δικτατορικά, του τι θα κάνουμε. Εδώ δεν είναι θέμα μ' αρέσει δεν μ' αρέσει η Ευρωπαϊκή Ένωση, είμαι δεν είμαι Ευρωπαίος, διότι εδώ υπάρχει τεράστια σύγχυση. Έγινε μια διαδήλωση πριν λίγες μέρες στην Αθήνα που έλεγε μένουμε Ευρώπη. Έχουν τόσο πολύ προσπαθήσει να τρομοκρατήσουν το δυστυχή μικροαστό που του λένε ότι θα αλλάξουμε ήπειρο αν κάνουμε κάτι άλλο εκτός από αυτό που αποφασίζουν τα επιτελεία που ματοκυλούν τον Ντονμπάς και που καταδικάζουν σε συνθήκες γενοκτονίας δημογραφικής λαούς σαν τον ελληνικό, σαν τον ισπανικό, της Πορτογαλίας, της Ιρλανδίας και πάει λέγοντας. Μιλάμε για μια σχιζοφρένεια δηλαδή. Το μαζεύω, τελειώνω. Θέλω λοιπόν να συμπεράνω ότι δεν είναι τα πράγματα τόσο απλά. Και το ότι υπάρχει διαφωνία έχει να κάνει με το τι στάση έχει ο καθένας. Δεν είναι καινούριο το φαινόμενο. Όταν ξέσπασε ο πόλεμος το 14 του περασμένου αιώνα, πάλι είχαμε αριστερά, με περγαμηνές, με δάφνες, με ένσημα και εύσημα αγωνιστικότητας, η οποία πήγε και συμπαρατάχθηκε με τον μπλοκ των κυρίαρχων της τότε χρηματιστικής ολιγαρχίας στον ιμπεριαλιστικό πόλεμο. Το ίδιο κάνει και σήμερα κάποια αριστερά. Αλλά είναι καιρός να ξεκαθαρίσουμε τι είναι αυτό. Διότι αν ο κάθε κύριος Ολάντ και αν ο κάθε κύριος Πασόκ στη χώρα μας, που εμφανίζεται με όρους φασίζοντος πλέον νεοφιλελευθερισμού, εξακολουθεί να θέλει να αποκαλείται σχιζοφρενός αριστερά, τότε δεν φταίει η αριστερά για αυτό. Φταίει το ότι ο ίδιος έγινε φασίζον νεοφιλελεύθερος. Δεν είναι πλέον αριστερός. Και κλείνω στο εξής. Το μόνο νομίζω μπορούμε να κάνουμε είναι να βγάλουμε ένα κείμενο το οποίο τουλάχιστον να επισημαίνει ότι η απικία χρέους και πόλεμος στον Ντονμπάς και ο κίνδυνος γενικευμένου παγκοσμίου πολέμου είναι ένα και το αυτό. Η διάλυση της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ο πόλεμος είναι ένα και το αυτό, με όρους νεοφιλελευθερισμού. Και να επισύγουμε τον κίνδυνο αυτό ως προσωπικότητες, ως άτομα, ως διανοητές, ξέρω εγώ τι θέλετε κάντε το. Απ' την άλλη όμως μπορούμε να έχουμε ένα φόρουμ στο οποίο να συζητούμε τη δέσμη των δύο προβλημάτων που έθεσε ο Δημήτρης ότι πρέπει να μας απασχολήσουν. Ας είναι ένα site, ας είναι μια πύλη στην οποία θα μπορούμε να ανταλλάσσουμε ελεύθερα απόψεις επ' αυτού. Και εδώ να σας πω, κλείνοντας ένα παραστατικό πράγμα από την εμπειρία μου από τον Ντονμπάς, που με προκάλεσε λίγο ο Μπορίς προηγουμένως. Εμπειρία η οποία είναι συγκλονιστική, πιστέψτε με. Όχι μόνο γιατί χάσαμε ανθρώπους σαν τον Μοσγκοβόη, μια μορφή αντίστοιχη του Τσε Γκεβάρα και του Άρη του δικού μας, αλλά και διότι εκεί μπορείτε να δείτε απλώς ανθρώπους οι οποίοι θεωρούσαν τον εαυτό τους Κοζάκο, οπαδό της αυτοκρατορίας της Ρωσικής, οι οποίοι στον όρκο τους λένε ότι ορκίζομαι ότι πρέπει να αποκατασταθεί, να ανανεωθεί και να αναπτυχθεί η πατρίδα μας η Σοβιετική Ένωση.